Φίλες και φίλοι, γεια σας. Πάνος εδώ, Ρετρόπολης. Καινούριο βιντεάκι για τους φίλους, αυτή τη φορά της Amiga. Θα δούμε μια Amiga 500. Το διαφορετικό που έχει είναι ότι η συγκεκριμένη Amiga έχει βαφτεί σε κάτασπρο λευκό. Δεν έχει τα φυσιολογικά της χρώματα. Θα σας δείξω λιγάκι πώς έχει γίνει, με ποιον τρόπο και ό,τι θέλετε με ρωτάτε, ώστε να σας δώσω τις απαντήσεις που θα χρειαστείτε. Η Amiga αυτή ήταν δώρο ενός φίλου, ο οποίος δεν τη χρησιμοποιούσε πλέον. Ήταν σε πολύ κακή κατάσταση χρωματικά, δηλαδή είχε πάρει ανεξίτηλους μαρκαδόρους, είχε βάψει τα γράμματα εδώ, το λογότυπο της Amiga, το κάθε γράμμα είχε και διαφορετικό χρώμα, κόκκινο, μαύρο, κίτρινο, πράσινο και μπλε. Γενικά δεν ήταν εμφανίσιμη, δεν μπορούσα να την κάνω ένα άσπρισμα με άλλον τρόπο, οπότε προτίμησα να πάρω ένα λευκό σπρέι και αφού την ξεμοντάρω να τη βάψω εξ ολοκλήρου λευκή και από πάνω και από κάτω. Έχουν βγει όλα τα ταμπελάκια, όπως εδώ το λογότυπο της Commodore ή από την κάτω πλευρά εδώ το καπάκι για την έξτρα μνήμη. Τα αυτοκόλλητα αποκολλήθηκαν όσα μπορούσαν, όσα δεν μπορούσαν τοποθετήθηκε από πάνω χαρτοτενία. Βάφτηκε πάνω κάτω η Amiga. Πήρε ένα κατάλευκο χρώμα, δεν υπήρχε λευκή Amiga. Η Amiga 1200 ήταν αυτή που είχε κυκλοφορήσει σε κατάλευκο χρώμα. Από εκεί και πέρα, αυτό που χάνεται όταν θα τη βάψετε με σπρέι είναι η γραμματοσειρά. Τα κουμπιά θα χαθούν τα σύμβολά τους, θα τα καλύψει η στρώση από το σπρέι. Όπως βλέπετε, βέβαια, τα κουμπιά πλέον έχουν γραμματοσειρά, ίδια με αυτή της original Amiga, και ουσιαστικά είναι αυτοκόλλητα. Δεν ξέρω αν φαίνεται σε αυτό το πλάνο, αν όμως έρθω πιο κοντά, ειδικά στα F buttons, θα δείτε ότι είναι αυτοκόλλητα. Να, εδώ φαίνεται πάρα πολύ καθαρά. Από μια σχετική απόσταση δεν ξεχωρίζεις ότι πρόκειται για αυτοκόλλητο. Έχει γίνει παραγγελία η γραμματοσειρά από site του εξωτερικού. Και αυτό, εφόσον κάποιος μου το ζητήσει, θα του το στείλω για να παραγγείλει. Υπάρχουν αυτοκόλλητα στο χρώμα που τα βλέπετε και το αντίθετο, δηλαδή μαύρο αυτοκόλλητο με άσπρη γραμματοσειρά για κάποιον που ενδεχομένως θα θέλει να δημιουργήσει τη δική του μαύρη Amiga. Πολύ προσοχή μόνο στο ξεμοντάρισμα. Τα πλαστικά της Amiga λόγω των ετών έχουν ψηλομαλακώσει, είναι πιο ευαίσθητα σε ραγίσματα, σπασίματα κτλ. Μόνο αυτό, λίγη προσοχή, τη βάφετε, την αφήνετε να στεγνώσει, τη ξαναμοντάρετε και εφόσον είναι λειτουργική δεν έχετε κανένα θέμα. Αν κάποιος αναρωτιέται τι θα γίνει ενδεχομένως με το λαμπάκι του Caps Lock, φαίνεται κανονικά ότι είναι ανοιχτό, ενεργοποιημένο και κάτω από το αυτοκόλλητο, δεν έχει θέμα. Να δούμε και λίγο πιο κοντινά πλάνα και να σας χαιρετήσω. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Θυμηθείτε, αν θέλετε, φυσικά να κάνετε ένα subscribe για να παίρνετε ενημερώσεις για τα επόμενα βίντεο και ένα like φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο. Να είστε καλά, καλές γιορτές σε όλους!